αετός απογειώνει. Hey, παιδιά! Θα δοθούν 3 μεγάλα βραβεία για τον καλύτερο χαρταετό φέτος. Και ένα από αυτά μπορεί να είναι δικό σας. Πόπα! Διαγωνισμός χαρταετού! Ουχου! Ακούστε τους κανόνες, παιδιά. Πρώτος κανόνας. Πρέπει να τον φτιάξετε μόνοι σας. Δεύτερος κανόνας. Πρέπει να πετάξει. Τρίτος κανόνας. Δεν υπάρχει τρίτος κανόνας. Ακολουθήστε τους κανόνες και μπορεί να κερδίσετε. Πόπα! Μπορώ να κερδίσω! Σίγουρα μπορώ! Για να δούμε. Έχω 3 μεγάλα ξύλα. Τι να κάνω για να βρω ένα τέταρτο? Το βρήκα. Θα κολλήσω μαζί αυτά τα 2 μικρά. Λοιπόν, τι λέτε? Α, Στάνλεϊ, τι όμορφο. Για να το πιάσω. Υπέροχα, Στάνλεϊ. Όχι, Χάρη, δεν είναι για να το πιάσεις, είναι... Έχει δίκιο, Χάρη. Είναι... Έλα, πέτα το. Θα το πιάσω. Χάρη, σταμάτα! Ξέρετε τι έφτιαξε ο Στάνλεϊ? Μπράβο! Μπράβο! Πολύ ωραίο χαρταετό έφτιαξε, Στάνλεϊ. Μπράβο! Χαρταετό. Α, θα δεις, Χάρη. Αυτός ο χαρταετός θα πάει ψηλότερα από οποιονδήποτε άλλον. Και μετά θα κερδίσω εγώ το βραβείο. Εγώ, ο Στάνλεϊ Γκριφ. Στάνλεϊ, μ' αρέσει η αυτοπεποίθηση και ο ενθουσιασμός σου. Αλλά θα σου πρότεινα... πρέπει να κάνεις προπόνηση για να το πετάξεις σωστά. Είναι πολύ εύκολο πράγμα, Ντένις. Ελπίζω να πετάξει, ελπίζω να πετάξει. Πέτα! Πέτα! Αυτό που πρέπει να θυμάσαι, Στάνλεϊ, είναι ότι ήταν η πρώτη σου προσπάθεια. Ναι. Θα κερδίσω! Τι? Τι? Κερδίσει, είπε κερδίσει. Αφού δεν πέταξε. Αυτό είναι. Έχω ένα φοβερό σχέδιο για να τον κάνω να πετάξει. Το μόνο που χρειάζομαι είναι το πιο αγαπημένο μου ζώο στον κόσμο. Τον φαλακρό αετό. Και πώς θα σε βοηθήσει να πετάξεις χαρταετό? Θα δεις. Ο αετός κρατάει τη μια άκρη του σκοινιού, εγώ την άλλη. Νομίζω πως αυτό το σχέδιο έχει ένα προβληματάκι. Συγχαρητήρια για τη δημιουργική λύση που βρήκες. Αλλά όταν μαθαίνεις κάτι καινούριο, όπως το να πετάς αετό, χρειάζεσαι προπόνηση. Προτείνω λοιπόν... Τι? Στάνλεϊ, η φαλακρή αετή δεν είναι καθόλου φαλακρή. Δεν είναι? Όχι. Έχουν κάτασπρα φτερά στο κεφάλι και αυτό τους κάνει να μοιάζουν φαλακροί. Αλλά δεν είναι καθόλου έτσι. Κάπως έτσι? Περίπου. Ίσως πρέπει να μάθω περισσότερα για τους φαλακρούς αετούς. Από το μεγάλο βιβλίο των Μπάγκερ. Τι θα μάθουμε σε αυτή την εκπομπή. Μόνο στα λέει ξέρει και τώρα θα μας πει.
Ναι, ξέρω. Πληροφορίες τη στιγμή. Για τον αετό θα βρει. Για να δούμε. Ο αετός αρχίζει από α. Πω, τι μεγάλα πουλιά. Όταν ο φαλακρός αετός απλώνει τα φτερά του, φτάνει τα 2 μέτρα. Πόσοι χρειάζονται να κάτσουν δίπλα-δίπλα για να φτάσουν τα 2 μέτρα? Και έχουν καταπληκτική όραση. Το ήξερες? Όχι. Βλέπουν 4 φορές μακρύτερα από τον άνθρωπο. Γι' αυτό όταν κάποιος βλέπει πολύ καλά, λέμε ότι έχει αετήσιο μάτι. Αλφα, όμικρον, πι, ρο. Πολύ καλά, Στάνλεϊ. Β, Γ, Υ, Χ, Π. Εξαιρετικά, κυρία Αετέ. 4 φορές καλύτερα από το Στάνλεϊ. Γράφει τίποτα άλλο? Πώς μπορούν και πετάνε? Πώς μπορούν και πετάνε? Α, εδώ είμαστε. Λοιπόν, το μυστικό της πτήσης δεν είναι και τόσο απλή υπόθεση, Στάνλεϊ. Τραβάω, σηκώνομαι, ανεβάζω την πίεση. Σταμάτα! Α, τι σκέφτηκες, Στάνλεϊ? Αν θέλω να μάθω να πετάω, καλύτερα να μιλήσω με ένα πουλί. Μα... Έλα! Πω. Πού είμαστε? Νομίζω πως είμαστε σε καραούλι. Καραμέλα! Καραούλι. Ακούγεται σαν καραμέλα, αλλά είναι η φωλιά του αετού. Εδώ είναι φωλιά. Είναι τεράστια. Ξέρεις τι λένε συνήθως? Μεγάλο πουλί, μεγάλη φωλιά. Σε αυτή τη φωλιά δεν ζει μόνο η μαμά αετός και ο μπαμπάς αετός. Θα χρειαστούν 3 μήνες μέχρι να μπορέσουν τα μικρά να πετάξουν μόνα τους. Σε 3 μήνες θα ξέρουν να πετάνε. Ακριβώς. Πρέπει να προπονηθούν πρώτα. Χρειάζεται πολλή προπόνηση για να κάνεις κάτι σωστά. Έτσι δεν είναι? Ναι, τώρα κατάλαβα τι πρέπει να κάνω για να πετάξει ο αετός μου. Πρέπει να προπονηθώ. Γιατί δεν μου το είπες πιο πριν? Έλα, Ντένις, ας προπονηθούμε. Ναι, τρέκα, Στάνλεϊ. Ναι. Έπεσε. Πρέπει να το ξαναπώ. Συνέχισε. Την προπόνηση. Ώρα για τον διαγωνισμό. Κι αν δεν κερδίσω, μπαμπά? Θα ξαναπροσπαθήσεις του χρόνου. Η μαμά σου και εγώ θα σ' αγαπάμε, είτε κερδίσεις είτε χάσεις. Ο Στάνλεϊ Γκριφ και ο χαρταετός του, ο φαλακρός αετός. Φέτος οι κριτές αποφάσισαν να δώσουν βραβείο στον αετό που μοιάζει περισσότερο με πουλί. Και το βραβείο πηγαίνει στον Στάνλεϊ Γκριφ.
Ήξερα ότι θα τα καταφέρεις. Η φαλακρία είναι πρώτα πουλιά, έτσι, Ντένις. Και βέβαια είναι, Στάνλεϊ. Και να σκεφτείς ότι δεν είναι καθόλου φαλακροί. Όχι. Και βλέπουν πολύ πολύ καλά, έτσι. Αχα. 4 φορές μακρύτερα από τους ανθρώπους. Λοιπόν, καληνύχτα, Ντένις. Καληνύχτα, πρωταθλητή των χαρταετών.